ευθεία όσον αφορά την κρίσιμη εκλογική αναμέτρηση της 20ης Σεπτέμβρη. Μια αναμέτρηση που θα κρίνει και την πορεία της χώρας μας εν ώψη και του τρίτου μνημονίου, του μνημονίου που έχει ήδη ψηφιστεί από την Ολομέλεια του Ελληνικού Κοινοβουλίου και σίγουρα η νέα κυβέρνηση που θα προκύψει από τις εκλογές της 20ης Σεπτέμβρη θα χρειαστεί να κυβερνήσει έχοντας οπωσδήποτε το τρίτο μνημόνιο σαν βασικό όρο και βασικό κανόνα διακυβέρνησης της χώρας. Για όλη αυτή την πολιτική επικαιρότητα, όπως διαμορφώνεται εν ώψη, όπως είπαμε, των πολύ κρίσιμων βουλευτικών εκλογών της 20ης Σεπτέμβρη, καθώς και πώς διαμορφώνεται το πολιτικό σκηνικό στη χώρα μας, έχουμε σήμερα καλεσμένο στην εκπομπή Ελλάδα και Κόσμος, εδώ στο στούντιο του Black English Radio, του History of Hellenes και των συνεργαζόμενων περιφερειακών και ομογενειακών σταθμών που αναμεταδίδουν το πρόγραμμά μας, τον κύριο Παναγιώτη Μαντά, ιατρό καρδιολόγο στην ειδικότητα και στο επάγγελμα, αλλά και πρόεδρο της Διοικούσης Επιτροπής του Δίκη, και με την πολιτική του ιδιότητα έχει έρθει σήμερα εδώ για να σχολιάσουμε όλη την πολιτική επικαιρότητα εν ώψη των πολύ κρίσιμων εκλογών, όπως είπαμε, της 20ης Σεπτέμβρη. Κύριε Μαντά, σας καλωσορίζουμε εδώ πέρα στο Black English Radio, στο History of Hellenes και στους περιφερειακούς και ομογενειακούς σταθμούς που αναμεταδίδουν το πρόγραμμά μας. Θα ήθελα λίγο να ξεκινήσουμε να μας πείτε λίγο τη γνώμη σας, πώς διαμορφώνεται... Τώρα εντάξει. Πώς διαμορφώνεται το πολιτικό σκηνικό στην Ελλάδα εν ώψη των πολύ κρίσιμων εκλογών της 20ης Σεπτέμβρη. Ναι, πριν ξεκινήσω να κάνω μια διόρθωση, δεν είμαι καρδιολόγος. Το έχεις ακούσει λάθος, όταν πριν διαβητολόγος άκουσες. Δεν είμαι καρδιολόγος. Καλησπέρα. Είναι πράγματι, συμφωνώ, πολύ κρίσιμες αυτές οι εκλογές. Έχουμε περάσει 5 χρόνια μνημονίων. 5 χρόνια λαιλασίας, καθήμαξης αυτού του τόπου. 5 χρόνια συνεχούς αποβολές ό,τι παραγωγικού έχει, του παραγωγικού του εξοπλισμού και κυρίως του εργατικού δυναμικού, το οποίο εξέθρεψε μια ανεργία που είναι πάνω από 1,5 εκατομμύρια αφορά πρώην εργαζόμενος, πάνω από 1,5 εκατομμύριο και η οποία εκτιμάμε ότι θα ξεπεράσει το 30%, θα έχουμε επίπεδα ανεργίας τέτοια που είχε για παράδειγμα η Αργεντινή πριν το κράχ. Μετά από τέτοια 5 χρόνια, μετά από μια τέτοια πενταετία, έχουμε ένα μνημόνιο, το οποίο ο κύριος Σόιμπλε, με ανακοίνωση του Γερμανικού Υπουργείου Οικονομικών, όχι με δήλωσή του, όχι τυχαία, το χαρακτήρισε σαν η τελική λύση. Ο όρος αυτός δεν είναι όρος πολεμικός, ούτε ψυχροπολεμικός όρος του ψυχρού πολέμου, είναι πολεμικός όρος σίγουρα και είναι όρος που χρησιμοποιούσε η Γερμανία στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Είναι όρος του Τρίτου Ράιχ και συνδέεται με την εξόντωση, με τη γενοκτονία ενός έθνους, τότε του εβραϊκού έθνους. Δεν έχει σημασία ποιο έθνος είναι. Αυτός ο όρος χρησιμοποιήθηκε από το Γερμανικό Υπουργείο των Οικονομικών επίσημα για να χαρακτηρίσει το μνημόνιο που υπογράφηκε. Το τρίτο μνημόνιο. Και αυτές οι εκλογές γίνονται ξαφνικά, γίνονται εξπρές, είναι εκλογές εξπρές. Δεν έχει ξαναγίνει, δεν υπάρχει τέτοιο ανάλογο. Νομίζω μόνο το 2007 ο Κωνσταντίνος Καραμαλής έκανε εκλογές. Ναι, τις είχε προκηρύξει Αύγουστο κι αυτός. Αυτιάτικες, βέβαια, τότε εξέπνεε η τετραετία. Η κυβέρνησή του ήταν κοντά στη λήξη της θητείας της, νομίζω ότι ήθελε ακόμα 4 μήνες, δηλαδή αν δεν γινόντουσαν το Σεπτέμβριο θα γινόντουσαν το Νοέμβριο και κατά κάποιο τρόπο δεν ευνηδίασε. Δεν ευνηδίασε. Τώρα είχαμε εκλογές, παρότι στις ψηφοφορίες που έγιναν στη Βουλή και αφορούσαν το νέο μνημόνιο, υπήρχε μια πλειοψηφία της τάξης των 230-240 βουλευτών.
ποτέ, τουλάχιστον με τα πολιτευτικά που γνωρίζω, ίσως και ποτέ και στην περίοδο στο Μεσοπόλεμο ή μεταπολεμικά, δεν υπήρξε τόσο μεγάλη συνεχής πλειοψηφία για τόσο πολύ σοβαρά και λεπτομεριακά θέματα. Τα άρθρα δηλαδή, τα προαπαιτούμενα που ψηφίστηκαν δυστυχώς στο Κοινωνίο, συγκέντρωσαν 230 και πλέον βουλευτές. Εάν θεωρήσουμε ότι οι βουλευτές δεν είναι κοπάδι και επομένως όταν ψηφίζουν εννοούν αυτό που ψηφίζουν, δεν θα έπρεπε να έχουν λόγο για να πάμε σε εκλογές. Γιατί αν μια κυβέρνηση απολαμβάνει τις ψήφους των 230 σε τόσο κρίσιμα και τόσο δύσκολα θέματα, τότε τι φοβάται. Δυστυχώς όμως είχαμε εκλογές και αυτά που είπα πριν τα είπα για να αποδείξω ότι είχαμε εκλογές για να μην προλάβει ο κόσμος να καταλάβει τι είναι αυτό που έρχεται. Να καταλάβει και να αισθανθεί και να συνειδητοποιήσει βαθύτερα ότι έρχονται περικοπές σε μισθούς, συντάξεις, επιδόματα στο δημόσιο και ιδιωτικό τομέα, έρχονται απολύσεις στο δημόσιο και στο ιδιωτικό τομέα, έρχεται μια επιπλέον φορομηξία η οποία θα προστεθεί στους υπάρχοντες φόρους, στον ΕΝΦΙΑ, στο φόρο αλληλεγγύης, έρχονται απολύσεις, έρχονται οι λεγόμενες αναδιαρθρώσεις στους αυτοαποσχολούμενους, δηλαδή οι εφαρμογές των οδηγιών που περιέχονται στις εργαλειοθήκες του ΟΣΑ, στην εργαλειοθήκη νούμερο 2, όπου γίνεται απελευθέρωση συνείδων και μαζικά επαγγελμάτων, που σημαίνει υποτίμηση της αξίας τους και κατ' επέκταση προβάθμιση οικονομική σε εκατοντάδες χιλιάδες αυτοαποσχολούμενους, που είναι και το μεγαλύτερο κομμάτι στην ελληνική οικονομία. Έρχεται, πάση περιπτώσει, μια λέλαπα. Όποιος έχει την υπομονή να διαβάσει τις 370 σελίδες του Μνημονίου, ορισμένες από αυτές αφορούν τη Νέα Ελληνική Σύμβαση, πολλές από τις υπόλοιπες τα αναλύουν αυτά με κάθε λεπτομέρεια, με σαφήνεια και με πληρότητα. Και θέλω τέλος να κλείσω λέγοντας ότι αυτό το μνημόνιο δεν έχει περιθώρια ελιγμών ή παράλληλων ανακουφιστικών νομοθετημάτων ή αντίρροπων μέτρων ανακούφισης. Αυτά είτε τα υλοποιείς είτε όχι. Άλλωστε έχουμε τη νέα Τρόικα που έχει υποκαταστήσει την παλαιά, έχει έρθει η Τερατόικα τώρα. Ακριβώς. Στη θέση της Τρόικα. Κουατρέτο. Που θα αποτελεί την πραγματική κυβέρνηση της χώρας και όπως λέει και το ίδιο το μνημόνιο, η κυβέρνηση θα είναι υποχρεωμένη πολύ έγκαιρα και πολύ αναλυτικά να ενημερώνει το κουαρτέτο αυτό, όπως είπες Γιάννη, για το τι θέλει να κάνει. Δηλαδή, στην ουσία, με εύσχυμο αλλά σαφή και καθαρό τρόπο μας λένε ότι εμείς έχουμε την κυβέρνηση του τόπου. Επομένως, δεν υπάρχουν περιθώρια ούτε λιγμών, ούτε καθυστερήσεων, ούτε παράλληλων μέτρων. Γενικά δεν μπορεί να υπάρξει καμία ανακούφιση του λαού κάτω από το καθεστώς των μνημονίων και της απεικιοκρατίας υψίστου βαθμού που βιώνει σήμερα η χώρα μας. Γι' αυτό γίνονται οι εκλογές, διότι έτσι πολύ γρήγορα μέχρι τις 20 Σεπτέμβρη, ώστε να μην προλάβει ο κόσμος την σεζόν της ψήφισης και της κωδικοποίησης των εφαρμοστικών νόμων. Έτσι είναι. Βλέπουμε το πολιτιακό και μηντιακό σύστημα της χώρας να προσπαθούν πάλι να δημιουργήσουν μια πολωτική κατάσταση, κάτι που φαίνεται πλέον και από τις δημοσκοπήσεις, οι οποίες δημοσκοπήσεις η συντριπτική τους πλειοψηφία είναι κατευθυνόμενες, αλλά και τα μεγάλα μέσα μαζικής ενημέρωσης, μιλάμε για τα μεγάλα ιδιωτικά κανάλια κατά κύριο λόγο, προσπαθούν να δημιουργήσουν την εικόνα του ντέρμπι ανάμεσα στο ΣΥΡΙΖΑ και τη Νέα Δημοκρατία, που επί της ουσίας και τα δύο κόμματα πλέον θα κληθούν να εφαρμόσουν την ίδια πολιτική του τρίτου μνημονίου,
Ποια δηλαδή μπορεί να είναι, αν υπάρχει μεταξύ τους κάποια διαφοροποίηση όσον αφορά την εφαρμογή της οικονομικής κοινωνικής πολιτικής με βάση το τρίτο μνημόνιο που έχει ψηφιστεί πλέον και από τα δύο αυτά κόμματα. Να πω κάτι τώρα, μιας και μπαίνει στο καθ' αυτό εκλογικό ζήτημα. Με την ερώτηση, είπε στην ιδιότητά μου πριν σαν γραμματέα της Δικού σας Επιτροπής του Δίκη, το Δίκη συμμετέχει σαν ευρύτερη συλλογικότητα μαζί και με άλλες συλλογικότητες του συνεπείς σοσιαλιστικού και πατριωτικού χώρου, συμμετέχει στην Λαϊκή Ενότητα. Σε αυτό το νεοειδηθέν κοινωνικό και πολιτικό μέτωπο, μαζί με το αριστερό ρεύμα, την αριστερή πλατφόρμα και άλλες δυνάμεις που είτε έχουν προέλθει από το ΣΥΡΙΖΑ είτε από άλλους χώρους, συμμετέχουμε στην κοινότητα από την αρχή της εμφάνισής της και στα οργανά της και ομιλώνουμε. Συμμετέχει και θα είμαστε στις εκλογές μαζί της. Και ελπίζουμε και βέβαια συμμετέχουμε θεωρώντας και πιστεύοντας ότι δεν θα είναι μόνο ένα, ας το πούμε, εκλογικό μέτωπο που οι καιροί και οι ανάγκες τώρα το έφτιαξαν, ας το πούμε έτσι, βεβαιασμένα, αλλά θα ακολουθήσουν και οι διαδικασίες εκείνες που θα γίνει ένα πραγματικό μέτωπο, ένα νέο ΕΑΜ, ας το πούμε έτσι, ένα σύγχρονο μάλλον, ΕΑΜ που θα αγκαλιάσει μεγάλες μάζες πληθυσμού ώστε να υπάρξει το αντίπαλο δέος στα μνημόνια και στους ξένους δυνάστες. Να μπω στην ερώτησή σου, ναι, πιο συγκεκριμένα. Πραγματικά από 3-4 μέρες τώρα με τα γκάλωπ ζούμε έναν διπολισμό. Πρέπει να πούμε ότι δημιουργείται μια εικονική πραγματικότητα μέσα από τη μονοπληροφόρηση και την καταιγίδα των μέσων μαζικής ενημέρωσης, η οποία καταιγίδα είναι ομοβροντία και ομοφωνία. Παίζουν πολλά κανάλια που έχουμε το ίδιο θέμα στην ίδια συχνότητα και στο ίδιο ημιτόνιο. Γι' αυτό λέω συγχρονισμένη η ομοβροντία. Και 3 μέρες τώρα ξαφνικά ποιο είναι το πρόβλημα των Ελλήνων? Δεν είναι οι χιλιάδες αυτοκτονίες, δεν είναι οι δεκάδες χιλιάδες άνθρωποι που ιδίως τώρα με τα capital controls και με τις αναγκαστικές αργίες βγαίνουν στην αναργία. Δεν είναι οι οικογένειες που πασχίζουν να τα φέρουν τώρα, δεν είναι οι εκατοδόσεις που τους κουτσούρεψε ο Σόιμπλε. Το πρόβλημα είναι ποιος θα πάρει την πρωτιά. Ποιος θα πάρει την πρωτιά στις εκλογές. Ποιος θα πάρει την πρωτιά. Και βέβαια, κοιτάξτε, μια πρωτιά που είναι εξευτελισμένη και κουτσουρεμένη. Δηλαδή, για πρώτη φορά από το 1974, αυτός ο δικοματισμός, πριν είχε Πασόκ Νέα Δημοκρατία, τώρα έχει ΣΥΡΙΖΑ Νέα Δημοκρατία, ξεκινάει την βούρσα με ποσοστά της τάξης του 25-26, δηλαδή είναι ένας δικοματισμός που, τουλάχιστον όπως μας τον εμφανίζονται τώρα, ακόμα και αυτοί αναγκάζονται να πούν ότι τα δύο μεγάλα κόμματα, σαν άδρασμα, μόλις περνάνε το 50%. Παρόλα αυτά, παρότι λένε ότι είναι ένας κομμένος στη μέση, άρα ανάπηρος, άρα νεκρός κομματισμός, βομβαρδίζουν με το ποιος θα έρθει πρώτος. Με ένα χαλάζι από κάτω. Βέβαια, έχουμε δει την αξιοπιστία του Γκάλλου, που εγώ συμμετείχα σε πάνε και σε συμμετείχες και υφιστάμε υπέστην τον βομβαρδισμό που γινόταν με το δημοψήφισμα. Δηλαδή, δημιουργούσαν ένα κλίμα. Είχαν βγάλει από την Εκκλησία της Ελλάδας μέχρι ποδοσφαιρικά σωματεία, μέχρι τη ΓΕΣΕ, δεν ξέρω τι άλλο είχαν βγάλει για να εξαγγέλουν στο λαό το ναι. Δημιουργούσαν ένα κλίμα βομβαρδισμού υπέρ του ναι. Και έδιναν κάποια exit polls, δεν γινόντουσαν τότε, είχαν γίνει γκάλοπ και την τελευταία μέρα μάλιστα. Ακριβώς, ναι, που δίνανε και εκεί πάλι ντέρμπι το ναι και το όχι. Θυμάστε τα ποσοστά που ναι, ήταν, εγώ συμμετείχα σε συζητήσεις και μάλιστα ήταν και κριτική. Δηλαδή λέγανε, μα τι λέτε κύριε, εδώ έχουμε αυτό το... Ακόμα θα πήγαινε κόσμος να ψηφίσει και βέβαια θα είχε το κλίμα
της ιτοπάθειας, της κάμψης του φρονήματός του και αντί για 42, 48, 52, 51, 51, ντέρμπι κτλ. Τα ξυγερώματα έλεγε να ξεκαθαρίσει. Έφτασε 62 περίπου τις 100 και αυτό φαινόταν. Όποιος είχε μια πολιτική εμπειρία και έτυχε να κάνω μια μικρή περιοδία της τελευταία ώρα. Όταν πήγαιναν οι κάλυψες στο δημοψήφισμα και φαινόταν, το λέγανε οι διαφορετικές επιτροπές, δηλαδή ήταν πάνω στο κλείσιμο, ότι φαίνεται ότι θα υπάρχει μεγάλη διαφορά. Αυτό το καταλάβαινε ο κόσμος, το καταλάβαινε τα επιστημονικά και άλλο. Εδώ δηλαδή είναι ένα ζήτημα που χρειάζεται εισαγγελέα, πρέπει να προσέξει ο κόσμος. Του φτιάχνουν μια νόθα πραγματικότητα. Θα πει κανείς ότι ναι, εντάξει, θα τη δούμε την πράγμα. Ναι, αλλά φτιάχνοντας αυτή την νόθα πραγματικότητα, αποθαρρύνουν ανθρώπους, δυσκολεύουν τις σκέψεις τους, συσκοτίζουν την κατάσταση και τελικά προσπαθούν να πετύχουν και δεν πρέπει να πετύχουν, να αποφασίσουν αυτοί πριν από εμάς για εμάς. Δηλαδή ο ψυχοφόρος να πάει με την παράσταση και την εικόνα στο υποσυνείδητό του ότι δύο είναι οι λύσεις. Αυτό είναι η μία πλευρά. Η άλλη πλευρά είναι ότι στα κανάλια, αντί να γίνεται αυτό το θέμα, η εμφάνιση δηλαδή της τάχαμου διπολικής μονομαχίας και δεν εμφανίζεται το τι περιμένει από τη μεθεπόμενη Δευτέρα να δώσουμε. Δηλαδή, εμένα που είμαι γιατρός του ΕΣΥ, στο επάγγελμά μου, τι σημαίνει για το δάσκαλο, τι σημαίνει για τον μικρομεσαίο, για τον αρτοποιό, για τον φαρμακοποιό, για τον συνταξιούχο, αυτό δεν το λένε. Λένε να δούμε ποιος θα κερδίσει και ποιος θα κερδίσει σε ένα σικέματσι. Σε ένα σικέματσι. Γιατί όποιος και να κερδίσει θα ψηφίσει το ίδιο. Γιατί ψήφισαν μαζί τα πρωτοπρόγραμμα. Σε αυτό δεν γίνεται καμία. Οι έτσι αρεσκόμενοι να εμφανίζονται ως αποκαλυπτικοί δημοσιογράφοι, ως το ριζοσπάστε, το μυρί και τα δικά, εδώ ποιούν τη μίσα όλοι και προσπαθούν να πάνε τον κόσμο στις εκλογές με τη ραστόνη την καλοκαιρινή και το δρόσισμα μόλις βγαίνει από τον μπάνιο πριν έρθει ο βαρύς χειμώνας και οι παγετώνες του λιμονίου και πριν το διασταθεί στο τι σύραγγα, σε τι τούνελ μπαίνει. Σίγουρα, αυτό έτσι ο καθένας μπορεί να το κρίνει. Θέλω να επανέλθω λίγο στη συνεργασία με την του Δίκη με τη Λαϊκή Ενότητα. Η συνεργασία θα είναι στο επίπεδο που ήταν με το ΣΥΡΙΖΑ στην τελευταία εκλογική αναμέτρηση του Ιανουαρίου ως ενιαίο κόμμα ή θα είναι συνεργαζόμενα κόμματα, δηλαδή ως συνασπισμός κομμάτων όπως ήταν η αρχική συνεργασία του ΣΥΡΙΖΑ το 2012. Όχι, δεν θα είναι. Καταρχάς υπάρχουν δύο πλευρές. Μία πλευρά είναι η κατάθεση του ψηφοδελτίου. Για να είναι ομαλή η κατάθεση του ψηφοδελτίου, πρέπει να είναι κατάθεση ενός ενίου κόμματος και μάλιστα με μία συγκεκριμένη εκλογική νομοθεσία που λέει αρχηγός ή πρόεδρος σύμφωνα με την εκλογική νομοθεσία και με συγκεκριμένες δηλώσεις κλπ. Αυτή είναι η λογική, η τυπική πλευρά. Η τυπική πλευρά. Στην ουσιαστική πλευρά, η Λαϊκή Ενότητα που έχει δημιουργηθεί στη διακήρυξή της και στις πρώτες αποφάσεις της αναφέρει και περιγράφει ότι θα δουλέψει σαν μέτωπο. Δεν θα δουλέψει σαν κόμμα. Και αυτό έχει τη σημασία του, διότι δυστυχώς τα τελευταία τουλάχιστον 15-20 χρόνια έχουμε δει ότι πολύ εύκολα τα κόμματα μετατρέπονται σε ένα είδος πολιτικής γραφειοκρατίας. Ας το πούμε πιο απλά για να το καταλάβει ο κόσμος, επαγγελματιών πολιτικών συναθρήσεις, όπου τελικά δουλεύουν για τον εαυτό τους και όχι για την κοινωνία, αλλά προϊόνονται, ξεκόβονται από την πραγματικότητα και εύκολα μπαίνουν θύματα δεσμεύσεων και μεταλλάξεων. Είναι μεγάλη κουβέντα, αλλά πρέπει να πούμε ότι έτσι συνέβη δυστυχώς με το ΣΥΡΙΖΑ. Συμμετέχομαι στο ΣΥΡΙΖΑ από το 2007 στην πολιτική του γραμματεία. Έχουμε ζήσει αυτό το κύκλο και είναι πράγματι πολύ άσχημο αυτό που συνέβη, η μεταλλαγή δηλαδή μιας βασικής δύναμης του αντιμνημονιακού χώρου στην Ελλάδα, της δύναμης, της μόνης πολιτικής δύναμης δηλαδή που έθεσε θέμα μνημονίου και γι' αυτό πήρε τα μεγάλα ποσοστά και ενώ ανδρώθηκε και
αύξησε τις δυνάμεις του σημείου να μπορέσει να βάλει στόχο και να κερδίσει την κοινωνική εξουσία μέσα από τον αντιπλημμυριακό αγώνα. Τελικά έκανε μεταστροφή ακριβώς σε αυτό το θέμα. Έκανε τη μεταστροφή του από το να ασκήσουμε τα μνημόνια, το να εφαρμόζουμε τα μνημόνια. Είναι μεγάλη κουβέντα αυτό. Ο ΣΥΡΙΖΑ από το 12 και μετά είχε μετατραπεί σε νέο κόμμα. Αυτό πιστεύουμε δεν βοήθησε, αλλά έφτιαξε τις προϋποθέσεις για να επέλθει η άλωση. Η λαϊκή ενότητα διακηρύσει και πιστεύουμε ότι θα το τηρήσει, ότι θα μείνει μέτωπο. Θα μπορεί έτσι να εκφράσει πολύμορφες ιδεολογικές απόψεις. Εμείς πιστεύουμε ότι και άνθρωποι που ανήκανε στο συντηρητικό χώρο, και άνθρωποι που ανήκανε σε έναν κεντρό μετριοπαθή χώρο, και άνθρωποι που δεν ανήκαν σε κανένα χώρο, ενώνονται σήμερα, ομογενοποιούνται, επάνω στη βάση της αποικιοκρατίας που ισχύει στη χώρα, επάνω στη βάση της διάλυσης που έχει να γίνει στη χώρα και επάνω στη βάση του κινδύνου που διατρέχει και της κατατόμησης που έχει γίνει στις απολαβές τους και στο βιός τους, στα οικονομικά τους, τα κοινωνικά και τα πολιτικά τους δικαιώματα που σαρώνονται, ζηλεύουν. Επομένως, για να ενωθεί αυτός ο κόσμος όλος, γι' αυτό ήθελα για το παράδειγμα του ΕΝΑΜ, για να έχει μεγάλες πλειοψηφίες και γρήγορες, ας το πούμε έτσι, πλειοψηφίες, θα πρέπει να φτιάξεις και τα αντίστοιχα πολιτικά εργαλεία, τα αντίστοιχα πολιτικά υποκείμενα. Πρέπει να είναι πολιτικά υποκείμενα με καθαρή, σαφή τοποθέτηση, με καθαρό και αποσαφηνισμένο λόγο, αλλά με ιδεολογία και πολιτική αντίληψη, αλλά και με τις μορφές εκείνες που θα επιτρέπουν σε διαφορετικά ρεύματα της ελληνικής κοινωνίας να συνυπάρχουν. Είναι μέσα οι δυνάμεις της αριστεράς, το αριστερό ρεύμα και η αριστερή πλατφόρμα του ΣΥΡΙΖΑ, αλλά αυτό δεν εμποδίζει να υπάρξει... Είναι όλες οι συνιστώσεις του πρώην ΣΥΡΙΖΑ στη λαϊκή ενότητα αυτή την περίοδο? Όχι. Δεν είναι όλες οι συνιστώσεις, είναι ορισμένες συνιστώσεις. Άλλες συνιστώσεις έχουν μείνει στο παλιό ΣΥΡΙΖΑ. Ο παλιό ΣΥΡΙΖΑ βέβαια από το 12 και μετά έχει εξελιχθεί σε νέο κόμμα, έχει πάψει να έχει συνιστώσεις, έχει όμως τάσεις, είναι κάτι για μέλλον. Είναι ορισμένες συνιστώσεις και είναι και πολιτικές συμμετικότητες οι οποίες δεν συμμετείχαν στο ΣΥΡΙΖΑ, και συμμετέχουν στη Λαϊκή Ενότητα και πολλοί ανένταχτοι αγωνιστές και άνθρωποι των γραμμάτων των τεχνών που ή πάλεψαν μαζί μας στο αντιπλημμυριακό κίνημα ή ήρθαν τώρα να ενταχθούν σε αυτή την ιστοριακή. Συμμετέχει και το Βίκυ με την αυτοτελειά του. Βέβαια θέλω να πω ότι αυτές οι συλλογικότητες πρέπει και μπορούν να καταφέρουν να έχουν νέο λόγο, όπως για παράδειγμα είχε η ΕΔΑ που ήταν στη μισή διάρκεια του βίου της, ήταν μέτωπο και λειτουργήσε μια χαρά. Δεν είναι δικαιολογία ότι δεν μπορούμε να συνεννοηθούμε ή μια σειρά άλλες κριτικές που ακούγονταν. Σίγουρα. Ή το ΕΑΜ που είχε μια μεγάλη πολυμορφία και κατάφερε η ανδρώθηκε και χτύπησε το ξένο μεταχτή. Άλλο θέμα είναι η κατάληξη του σε άλλους λόγους που φιλόταν τότε και μετά. Έτσι πιστεύουμε ότι και ότι η Λαϊκή Ενότητα με τη μορφή του μετώπου θα δώσει τη δυνατότητα να συνυπάρξουν και να ενταχθούν άνθρωποι που δεν συμφωνούν με όλους και σε όλα, αλλά έχουν αποφασίσει ότι θα μπουν σε μια διαδικασία σύγκρουσης με την ξένη κατοχή και με τα μνημόνια, με την καταλήθευση του κόσμου. Έχουν αποφασίσει ότι πρέπει οι ίδιοι να πάρουν την υπόθεση στα χέρια τους και να μην την περιμένουν μόνο με την ψήφο και θέλουν μαζί με άλλους να βοηθήσουν για να αναστραφεί η καθοδική πορεία, αυτό το καθοδικό σπιράλ, το σπιράλ της κατάρρευσης που ακολουθεί ο τόπος. Πολύ ωραία. Να περάσουμε να ακούσουμε ένα μουσικό διάλειμμα για να πάρουμε και μία ανάσα και επανερχόμαστε εδώ πέρα γιατί υπάρχουν και πολλά ερωτήματα φίλων ακροατών. Φίλες και φίλοι, επανερχόμαστε στο στούντιο του Black Ink Radio, του History of Hellenes και των συνεργαζόμενων περιφερειακών και ομογενειακών σταθμών που αναμεταδίδουν το πρόγραμμά μας.
Η ώρα είναι 11 ακριβώς, είναι η εκπομπή Ελλάδα και Κόσμος και σημερινός μας καλεσμένος είναι ο κύριος Παναγιώτης Μαντάς, πρόεδρος της Διοικούσης Επιτροπής του ΔΙΚΙ, όπου συζητάμε όλη την πολιτική επικαιρότητα καθώς και τις πολιτικές εξελίξεις όπως διαγράφονται στο πολιτικό σκηνικό της χώρας εν ώψη των πολύ κρίσιμων εκλογών της 20ης Σεπτέμβρη. Παναγιώτη, τώρα να προχωρήσουμε και σε κάποιες ερωτήσεις φίλων μας που έχουμε, ότι αν η απόφαση συνεργασίας του ΔΙΚΙ με την Λαϊκή Ενότητα του κυρίου Λαφαζάνη, μας ρωτάει ο Γιώργος Κοσμίδης από τον Άγιο Δημήτριο, υπήρχε ομόφωνα? Όχι, δεν ήταν ομόφωνη και είναι μεγάλα ζητήματα αυτά. Είναι δύσκολο να υπάρξουν σε αυτά ομοφωνία, να υπάρξουν ομοφωνίες πάντα. Δεν υπήρξαν όμως και μεγάλες διαφοροποίησεις. Υπήρξε ένας αρχηγός συντρόφος στα όργανα. Η μεγάλη πλειοψηφία όμως ψήφισε αυτή τη συνεργασία. Και έτσι περίμενε κανείς να γίνει. Γιατί το ΔΙΚΙ με τις μικρές δυνάμεις είχε μιλήσει από το 2004 για την προετοιμασία που γινόταν στο πολιτικό σύστημα και στη χώρα να μπει σε καταστάσεις μνημονίων. Είχε από τότε δημόσια και στα συνεδριά επίσημα θέσει θέμα για την καταστροφή που δημιουργείται από την Οικονομική Νομισματική Ένωση και από την επιβολή του ευρώ στη χώρα. Είχε βάλει τέτοια ζητήματα για το ρόλο που έπαιζαν οι τράπεζες και για το πού θα κατέληγαν με τον εύκολο το υπερδανεισμό, ο οποίος καθοδηγεί του στις Βρυξέλλες, εμφανιζόταν ως πλεονέκτημα ανάπτυξης της ελληνικής οικονομίας και θυμάμαι ότι τότε βάζοντας τέτοια ζητήματα σε μικρά ή μεγαλύτερα κρατήρια γινόμασταν και μη δημοφιλείς. Γινόμασταν και μη δημοφιλείς, γιατί υπήρχε η εντύπωση ότι ο εύκολος δανεισμός, δεν λέω τη λέξη φθηνός δανεισμός, γιατί στην Ελλάδα δεν υπήρχε φθηνός δανεισμός, είναι ένα δώρο και ένα βαντάζ που το δίνει η Οικονομική Νομισματική Ένωση και ο σκληρός πυρήνας της Ευρωπαϊκής Ένωσης όπου είχαν ενταχθεί και βοηθάει έτσι την οικονομία. Στην πραγματικότητα ήταν η καταπαράθρωση της ελληνικής οικονομίας, η υποθήκευση και η υπονόμευσή της ώστε να έρθει η καταπαράθρωση. Και βέβαια στην Ελλάδα κάτι που δεν ακούγεται, δεν υπήρξε φθηνός δανεισμός, μπορεί να πέσανε. Η διαφορά όμως επιτοκίου πληθωρισμού, η ψαλίδα αυτή παρέμεινε ίδια ή μεγάλωσε και λίγο. Δεν υπήρξε φθηνός δανεισμός. Αν δει κανείς και την πτώση του πληθωρισμού και τη διαφορά επιτοκίου πληθωρισμού, επιτοκίου πληθωρισμού, υπήρξε εύκολος δανεισμός του δημόσιου σύστημα, και αν ακόμα και με διαφημιστικά σπότ, δίναμε ορθοδάνεια, δίναμε δάνεια για διακοπές, δάνεια για έξοδο το Σαββατοκύριακο κλπ. Ήταν ακόμα, για να μην πλατιάζουν πολύ το ΔΙΚΙ, μια συλλογικότητα να πούμε καλύτερα, που τα έθετε αυτά τα πράγματα και είχε σηκώσει, συμμετείχε στα κινήματα των πλατιών στην αρχή, είχε μια παρουσία, είχε σηκώσει τα ζητήματα και δεν θα μπορούσε να ακολουθήσει μια μνημονιακή μεταστροφή του ΣΥΡΙΖΑ. Μπήκαν στο ΣΥΡΙΖΑ για να χτυπήσουμε την ιστορία με το μνημόνιο. Αυτή ήταν η πορεία μας. Αυτός ήταν ο λόγος. Δεν μπήκαμε πιστεύοντας ότι θα φτιάξουμε ένα αριστερό μέτωπο, ένα μέτωπο της αριστερά. Δείχναν και άλλες επιλογές και άλλες συγκροτήσεις που μπορούσαν να γίνουν. Αλλά ο ΣΥΡΙΖΑ ήταν ο μόνος που από την πρώτη μέρα του μνημονίου σήκωσε τη σημαία και την κράτησε αυτή τη σημαία με συνέπεια, με συνέχεια, με επιμονή. Επομένως, ήταν φυσικό να συνεργαστούμε με τη Λαϊκή Ενότητα, δηλαδή και αν δεν υπήρχε θα προσπαθούσαμε να τη φτιάξουμε ή να την εφεύρουμε, πώς να το πω, δηλαδή έτσι. Συγγνώμη, πριν συνεχίσει Παναγιώτη, να σου πω έτσι μια ερώτηση που έχουμε από έναν άλλο φίλο, το κύριο Νίκο, που είναι παραμφερή με το θέμα της συνεργασίας με το ΣΥΡΙΖΑ. Ο
Πάντζας λέει, αν παραμένει στο δίκη, γιατί έτσι στήριξε και το μνημόνιο, στηρίζει και το ΣΥΡΙΖΑ και παίρνει τη βουλευτική αποζημίωση. Δεν είναι μέλος του δίκη. Δεν είναι μέλος του δίκη εδώ και 3 περίπου χρόνια με δική μας απόφαση, με απόφαση του Ρωμαίου Ανδρίκη, λόγω μη συμφωνίας και μη συμμετοχή σε αποφάσεις τις οποίες έχουμε διαχωρίσει ήδη, έχουμε διαχωρίσει την συμμετοχή από τον Πάτσα. Έτσι, επομένως, δεν χρεωνόμαστε και αυτό που έκανε το ότι ψήφισε τα προαπαιτούμενα του μνημονίου. Άλλη ερώτηση από τον κύριο Σύριο από τη Δάφνη. Τι λέει η Λαϊκή Ενότητα για την αναγκαστική συγκυβέρνηση που θα υπάρχει μετά τις εκλογές και αν υπάρχει κάποιο σχέδιο από τη Λαϊκή Ενότητα του κυρίου Λαφαζάνη ώστε να μπορέσει η χώρα να οδηγηθεί σε μια αναπτυξιακή πολιτική χωρίς να εφαρμοστεί το τρίτο μνημόνιο. Βέβαια. Είναι πολύ εύστοχο αυτό που αναδεικνύει ο συναγωνιστής ο κύριος Σύριος. Πάμε για συγκυβέρνηση. Πάμε για μια κυβέρνηση πιθανά με κορμό το ΣΥΡΙΖΑ όπου θα συμμετέχει το ποτάμι. Ακούσαμε τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ χτες το βράδυ σε τηλεοπτική εκπομπή να λέει ότι το συζητάει και με το Πασόκ να συνεργαστεί αρκεί να μην υπάρχουν βαρύδια. Εννοώντας πιθανά τον κύριο Βενιζέλο, δεν θα μπορούσε άλλωστε να γίνει γιατί είχε ανοίξει ένα μέτωπο ολόκληρο και ζητήσε εξεταστική επιτροπή για ζητήματα που αφορούσαν τον κύριο Βενιζέλο. Ο ΣΥΡΙΖΑ άρα θα ήταν, εν πάση περιπτώσει, ευτελισμός να το έθετε αυτό, αλλά δεν είναι ο Βενιζέλος μόνο. Το ΠΑΣΟΚ με Βενιζέλο ή χωρίς Βενιζέλο έχει την ίδια πολιτική αντίληψη. Είδαμε δηλαδή να στάει συνεργασία με το ΠΑΣΟΚ και με το Ποτάμι. Κοντά είμαστε να γίνει και με τη Νέα Δημοκρατία. Κοντά είμαστε, γιατί δεν μπορούμε να πούμε ότι απέχουν οι θέσεις του ΠΑΣΟΚ, του σημερινού ΠΑΣΟΚ, όχι του ΠΑΣΟΚ της δεκαετίας που έχουν αντιμετωπίσει το Ποτάμι, από τις θέσεις του κ. Μεϊμαράκη και σε φυσιοφιλοσοφικό ιδεολογικό επίπεδο. Και σε φιλοσοφικό ιδεολογικό επίπεδο. Επομένως, πάμε για μια συγκυβέρνηση. Για μια οικουμενική κυβέρνηση, θα το πω ειδικού σκοπού, δεν ξέρω πώς θα τη βαφτίσουμε επικοινωνιακά, έτσι ώστε να συναντηθούν πάλι και καλύτερα αυτή τη φορά, να πακεταριστούν οι 230 ψήφοι, να υπάρχει και συντονισμός, δηλαδή αυτό θα δείξουν οι εκλογές τελικά, και να έχουμε μεγάλα ποσοστά, ελπίζουν, τα οποία θα τα χρησιμοποιήσουν σαν αντίβαρο στη λαϊκή οδική και στην αγανάκτηση και στον προβληματισμό που θα υπάρξει από την εφαρμογή του νέου μνημονίου. Να λέει ο άλλος ότι ναι, αλλά δες εδώ όλοι οι βουλευτές από όλα τα κόμματα εντός εισαγωγικών και θα συνασπιστεί το πολιτικό κατεστημένο. Δηλαδή ο παλιός και νέος, αν μπορούμε να πούμε νέος πολιτικός κόσμος από τη Νέα Δημοκρατία, το Πασόκ, το Κοτάλι και το ΣΥΡΙΖΑ. Εδώ μπαίνει το θέμα τι μπορεί να γίνει και συνδέεται με αυτό που λέγαμε πριν ότι χρειάζεται ένα μέτωπο να συνενώσει οι ευρύτερες δυνάμεις και εμείς πιστεύουμε και ευχόμαστε ότι η Λαϊκή Ενότητα θα παίξει αυτό το ρόλο. Εμείς πιστεύουμε για να μπω στο δεύτερο ερώτημα που επίσης είναι ουσιαστικό ότι μπορεί το μνημονίο να ανατραπεί. Οι εκλογές αυτές, να το πω έτσι απλοϊκά, δεν θα έχουν μεγάλη τύχη. Μπορεί να βγάλουν ισχυρή κυβέρνηση, αλλά όσο θα φαντάζει αρνητικά ισχυρή από τη στήριξη πολλών βουλευτών όλων μαζί, στην πραγματικότητα θα είναι αδύναμη να περάσει νόμους, γιατί θεωρούμε ότι ο κόσμος θα κινητοποιηθεί, θα μπει σε μια αγωνιστική πορεία, θα κάνει κινήματα, κάνει μαζικές δράσεις απάντησης, θα προχωρήσει σε μικρές και μεγαλύτερες εξεγέρσεις και στην πράξη θα ματαιώσει αυτό το μνημόνιο, διασώζοντας τους στοιχειώδους όρους επιβίωσης του που έχει κρατήσει μέχρι σήμερα και διασώζοντας και την δημόσια περιουσία η οποία δίνεται με το υπερταμείο, μην παρά θα έλεγα ακόμα χειρότερα εκχωρείται, δηλαδή δορίζεται.
δίνονται και επιχειρήσεις δημόσιες, αλλά και δυνατότητες οικονομικές της χώρας και δίνονται, προσέξτε, έλεγε ο Παναγιώτης Λαμαζάνης, ο κυβερνήτης της Λαϊκής Ενότητας στη συνέντευξη στους νέους αδερφοπολιτές προχτές, οι περισσότερες από αυτές τις δημόσιες επιχειρήσεις δίνονται σε κρατικές εταιρείες. Με αυτό το παραμύθι δίδυμο που θέλουν να κάνουν ιδιωτικοποίηση και τα λοιπά, για να γίνουν πιο αποδοτικές οι εταιρείες, δίνονται σε κρατικές, γερμανικές κατά βάση εταιρείες, αυτές μας που θα ιδιωτικοποιηθούν, αλλά είναι παραμύθι αυτή η ιστορία. Είναι ότι απλώς ότι με έναν ακραίο υπερρεαλιστικό τρόπο που βρίσκεται σε αντίθεση με την εποχή που ζούμε το 2015, η αποικιοκρατία ξέρουμε ότι έχει καταρρεύσει από τις αρχές του προηγούμενου αιώνα. Με έναν ακραίο τρόπο, πάντα πάρουν όλα αυτά. Εμείς πιστεύουμε ότι ο κόσμος θα αντιδράσει και εκεί θα φτιαχτούν οι πολιτικές προϋποθέσεις για να μπορέσει αυτό το μέτωπο το νέο ιδρυθέ να βάλει στόχο και αίτημα κυβερνητικής εξουσίας. Όσο και αν φαίνεται αυτό παράξενο, γιατί μιλάμε για λίγους μήνες, ο πολιτικός χρόνος είναι τόσο συμπυκνωμένος που είναι σαν να διανύουμε τετραετίες. Δηλαδή περνάνε από μπροστά μας εξελίξεις και γεγονότα που φωτίζουν τα πράγματα και συνειδητοποιούν και ελπίζουμε να τα συνειδητοποιήσουν ακόμα και τον δημοκρατικό κόσμο, έτσι ώστε να βάλει η Λαϊκή Ενότητα και πρόγραμμα εξουσίας. Ήδη επεξεργάζεται ένα πρόγραμμα, διότι και στο ΣΥΡΙΖΑ μέσα γινόντουσαν επεξεργασίες, άλλο αν πέσανε στον καλάθι των αχρήστων και με σωματεία και κοινωνικές και επαγγελματικές εργατικές ενώσεις έχουν και επιστήμονες, ανεξάρτητους οικονομολόγους, ερευνητές, έχουμε ξεκινήσει και είχαμε μια δουλειά, δεν είμαστε από το πουθενά, από πατρικογένειες, δεν ξεκινάμε από το μηδέν, να συγκροτηθεί ένα πρόγραμμα παραγωγικής ανασυγκρότησης του τόπου, να γίνει μια στροφή στην παραγωγική διαδικασία, να αρχίζουμε να αυξάνουμε την παραγωγή. Είναι ψέματα ότι δεν παράγεται, αλλά έχει μειωθεί κατά κράτος ελληνική παραγωγή και στον πρωτογενή τομέα, στον παραγωγικό τομέα και στην καταπίεση και παντού. Η Ελλάδα έχει πλεονεκτήματα παραγωγικά εκτός και από τον αγροτικό τομέα που καταλαβαίνει ο κόσμος λόγω των αγροπληματολογικών συνθηκών και παραδόσεων του αγροτικών και ειδών φυτών και ζώων που υπάρχουν. Έχουμε εκεί πλεονεκτήματα, έχουμε και στην μεταφύση. Δεν είναι της ώρας να τα εξηγήσουμε και σε άλλους τομείς. Με βάση αυτά πρέπει να εφαρμοστεί ένα πρόγραμμα παραγωγικής ανασυγκρότησης, σε όχι στην τύχη, όχι σε όφελος του κάθε ιδιώτη ή ενός κρατικού τομέα που θα υπηρετεί το κομματικό κράτος και οι ιδιωτικά συμφέροντα. Πρέπει να γίνει μια παραγωγική ανασυγκρότηση σε όφελος του λαού με συμφέροντα τα οποία αφορούν τον κόσμο. Πρέπει η κατεύθυνση της να είναι τέτοια ώστε να επωφελείται η ελληνική κοινωνία, οι λαϊκές πρώτα απ' όλα τάξεις, οι οποίες υποφέρουν και χρειάζονται από το πρόγραμμα ώστε να διασωθούν και να μπορέσουν να ανακτήσουν στοιχειώδη δικαιώματα που έχουν απαιτηθεί. Γίνεται μια δουλειά, πιθανά αν θέλατε να γίνει και μια συζήτηση με ανθρώπους που συμμετέχουν σε αντίστοιχες επιτροπές της Λαϊκής Ενότητας και είναι πιο αρμόδια από μένα. Βεβαίως και να, με την ευκαιρία αυτή να μεταφέρω μια ερώτηση και ενός φίλου που είναι παραμφερή. Ο κύριος Κώστας Αντωνιάδης ρωτάει, από τη στιγμή που υπάρχει κυβερνητικό πρόγραμμα εξουσίας της Λαϊκής Ενότητας, αυτόματα τότε μιλάμε για υπέρμαχους της δραχμής και έξοδο της χώρας από το ευρώ. Από τη στιγμή που υπάρχει κυβερνητικό πρόγραμμα χωρίς μνημόνιο, αυτό δεν συνεπάγεται. Ναι, σας είπα ότι θα παρουσιαστεί το πρόγραμμα, δεν έχει παρουσιαστεί ακόμα, θα παρουσιαστεί το αμέσως επόμενο διάστημα. Και αυτό δεν σημαίνει ότι θα τελειώσει, ότι θα συνεχιστεί η συζήτηση πάνω σε αυτό, θα παρουσιαστεί στο ελληνικό λαό για να συμμετέχει και ο ίδιος με προτάσεις, με κριτική, με σκέψεις, να γίνει, θα γίνει μια διαβούλευση, θα προσπαθήσουν να γίνει μια δημόσια διαβούλευση. Τώρα, από εκεί και ύστερα, κοιτάξτε, η αλήθεια και η πραγματικότητα είναι ότι δεν μπορεί να κάνεις παραγωγική ανασυγκρότηση
μένοντας στην Οικονομική Νομισματική Ένωση, στο σκληρό πυρήνα της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πρέπει και στο ευρώ. Πρέπει να διαλέξουμε. Ή θα έχουμε ελληνική οικονομία, παλιά το έλεγα ελληνική οικονομία, το βάλουμε σε εισαγωγικά, εντός ή εκτός εισαγωγικών, ή θα έχουμε μια οικονομία την οποία θα την διευθύνουμε εδώ, ή θα έχουμε μια οικονομία την οποία θα διευθύνει το Γερμανικό Υπουργείο Οικονομικών και ορισμένα ακόμα Υπουργεία Οικονομικών χωρών του Ευρωπαϊκού Βορρά ή και των Ηνωμένων Πολιτειών. Πρέπει να αποφασίσουμε ότι ή θα εφαρμόσουμε εμείς ένα δικό μας σχέδιο ή θα εφαρμόσουμε σχέδιο υπερτρίτων. Εάν η χώρα εφαρμόζει ένα σχέδιο οικονομικής πολιτικής υπερτρίτων, τότε θα αιμορραγεί η οικονομικά, τότε θα αυξάνεται και μέσα στην Ελλάδα ο συγκεντρωμένος σε λίγα χέρια πλούτος, το ελληνικό δηλαδή οικονομικό και το ελληνικό πανεπιστήμιο, θα λέμε και αυτό, την κατάσταση και θα έχουμε εσαΐ τα φαινόμενα των μνημονίων. Είναι γνωστό ότι η Οικονομική Νομισματική Ένωση, και αυτό είναι η μόνη αλήθεια, εκτός ακόμα και από τα μνημόνια, με τα σύμφωνα σταθερότητας που έχει και με τα νέα, το νέο πρόγραμμα, τη νέα ΟΝΕΒ, λέγεται, που έχει έτοιμο στα χαρτιά προς εφαρμογή από την 1η του 2014, απαιτεί σε χώρες και ειδικά σε χώρες όπως η Ελλάδα να ακολουθήσουν μια πολιτική η οποία τις αποδυναμώνει παραγωγικά. Τις κάνει χώρες υπηρεσιών, που αποτελούν προσάρτηση των δικών τους οικονομικών συμφερόντων. Επομένως, εμείς θα πούμε την αλήθεια στον κόσμο, θα πούμε ότι χρειάζεται να βγούμε από τα δεσμά του σκληρού αυτού και του Ευρωπαϊκής Ένωσης, χρειάζεται να ακολουθήσουμε μια δική μας πολιτική. Δείτε τι γίνεται στη ρευστότητα, που είναι ένα μέρος αυτού της κατάστασης. Ο ΙΕΛΕ απειλεί με στραγγαλισμό, απειλεί με πνιγμό η ελληνική οικονομία, κόβοντας στη ροή του χρήματος. Έχουν δημιουργώντας δηλαδή μη επάρκεια νομισματική. Κλείνει επιστρόφιμο. Δηλαδή, το χρήμα που σήμερα κυκλοφορεί στην ελληνική οικονομία είναι πολύ λιγότερο από αυτό που αντιστοιχεί στις ενστοπεσμένες παραγωγικές της δυνατότητες και στην οικονομική κίνηση η οποία γίνεται. Εάν κάποιος κάνει ένα πράγμα, οδηγεί τη χώρα σε μαρασμό. Θα υπακούσουμε το ELA, θα υπακούσουμε το χρέος που πάει μαζί με το μέλλον. Θα πούμε ότι αυτό το χρέος είναι δίκαιο, που δεν είναι, ότι πρέπει να αποπληρωθεί, που δεν πρέπει. Εάν το κάνουμε αυτό, πρέπει να ακολουθήσουμε και τη γραμμή Σαμαρά Γεωργιάδη Παϊζέρου, που υποστήκαμε την προηγούμενη πενταετία, και να πηγαίνουμε από το κακό στο χειρότερο, να κατεβαίνουμε σκαλί. Βέβαια δεν είναι αμφόσπαρτος ο δρόμος της σύγκρουσης, αλλά πιστεύουμε ότι είναι προτιμότερος από αυτό που επέρχεται πρώτον, και δεύτερον, ότι σου δίνει τα χέρια και σου δίνει τη δυνατότητα να κάνεις μια προσπάθεια για τη χώρα σου και για το λαό της. Ενώ πριν είσαι έρμεο, είσαι ακολούθημα, είσαι εξάρτημα σε ένα αυτοματοπιλότο, που σε οδηγεί σε μια κατάσταση συμπληρωματική στα συμφέροντα συγκεκριμένων οικονομιών και συγκεκριμένων κατηγοριών, δηλαδή του τραπεζικού κεφαλαίου, του γερμανικού και του ιταλικού, τη βιομηχανία γερμανική και τη ελληνική του ελληνικού πολιτικού και οικονομικού κατεστημένου. Δηλαδή, εδώ πέρα για να συνοψίζουμε λίγο και κάποιες ερωτήσεις φίλων ακροατών. Το νόμισμα που θα έχει η χώρα, δεν, με λίγα λόγια, δηλαδή η Λαϊκή Ενότητα πιστεύει ότι δεν είναι ταμπού, ότι θέλει να δημιουργήσει μια αναπτυξιακή πολιτική και μια εθνική ανασυγκρότηση της οικονομίας, βασιζόμενη σε εθνικές οικονομικές δυνάμεις, χωρίς να είναι ταμπού το νόμισμα. Δηλαδή, το νόμισμα είναι εργαλείο, από μόνο του είναι τίποτα. Εάν όποιος έχει ασχοληθεί ή έχει κοιτάξει την πολιτική οικονομία, είναι εργαλείο. Είναι ένα εργαλείο. Μπορεί δηλαδή να έχεις ελληνικό νόμισμα και να έχεις μια αντιλαϊκή κατάσταση και μια κατάσταση επανάπτυξης, μια Ελλάδα με ακραίο καπιταλισμό και καθημερινισμό, με εθνικό νόμισμα. Να χρησιμοποιείς αυτό το εργαλείο κατά του λαού. Εμείς το θέλουμε για να το χρησιμοποιήσουμε για την παραγωγική ανασυγκρότηση. Είναι εργαλείο, δεν είναι αυτός ο σκοπός. Όμως, είναι αναγκαίο εργαλείο.
σήμερα εκφράζεται μέσω του νομίσματος, της επιβολής του νομίσματος και το πέρασμα της αντιλαϊκής πολιτικής και η καταλήστευση της χώρας. Τι κάνουμε, σε εκβιάζουμε μην δίνοντάς σου ρευστότητα, την οποία δικαιούσε και την οποία παρήγαγε πριν η Τράπεζα της Ελλάδας. Δηλαδή πριν από το 2001 που μπήκαμε στο ευρώ ή το 1999, να είμαστε ακριβέστεροι, που κλείδωσε η ισοτιμία δραχμής ευρώ στο 340, τόσο από το απαράδεκτο, πριν παράγαμε νόμισμα. Κοιτάξτε, τις προηγούμενες δεκαετίες είχε πάλι κρίση στο καπιταλιστικό σύστημα. Είχε διεθνοποίηση οικονομική, υπάρχει στην δεκαετία διαφορά. Και τότε, έστω στρεβλά, έστω ανολοκλήρωτα, έστω με υπερπλουτισμό κάποιον, γίνονταν μια παραγωγή στην χώρα. Γίνονταν μια παραγωγή. Τώρα πάμε σε πλήρη κατάργηση. Φτιαχνό κόσμο, κάποια λαϊκά στρώματα μπορούσαν να λύναν το θέμα της κατοικίας. Είχαμε ιδιοκατοίκηση, σπούδαζαν τα παιδιά τους. Σήμερα παρατηρώ έχουμε περίοδο εγγραφής φοιτητών σε πανεπιστήμια και όσοι δεν πετυχαίνουν στην πόλη τους, μένουν έξω από το εγγραφοβερό. Δεν συνεχίζουν τη μόρφωση. Διότι δεν μπορεί μια οικογένεια να ανθέξει, να σπουδάσει. Δεν ήταν πάντα έτσι η χώρα. Δηλαδή, εμείς εδώ επειδή δεν είμαστε γεωργία ή μονογραφία για να πούμε ότι πριν είχαμε μια κατάσταση που ήμασταν μέσα στη Δύση και τα λοιπά. Εμείς εδώ έχουμε εμπειρία του τι σημαίνει. Και παρότι εκείνη η δραχμή ήταν υπόδουλη στο δολάριο. Δεν ήταν ελεύθερη εντελώς, ακολουθούσε το δολάριο. Παρ' όλα αυτά έχεις μια δυνατότητα να δανείζεις από την Τράπεζα της Ελλάδας και να πει ότι προσφέρεις στους ξένους του κορδίφους. Έχεις μια δυνατότητα να κόβεις χρήμα. Δεν λέμε να κόβει κανείς σε αδιάκοπα χρήμα, αλλά τουλάχιστον να υπάρχει μια επάρκεια, γιατί τώρα τι σου κάνουν, επαναλαμβάνω πάλι, σου μειώνουν την κυκλοφορία χρήματος και έχεις πολύ μικρότερη κυκλοφορία σε σχέση με τις ανάγκες της οικονομίας και σου δημιουργούν έτσι έναν τεχνητό οικονομικό πνευμό, έναν τεχνητό οικονομικό πόλεμο, προκειμένου να τους παραδίδεις δέκο, να τους παραδίδεις όλο το πακέτο. Αυτό τέχθηκε με το ΣΥΡΙΖΑ, εκεί το πιέσαμε. Στη μείωση του ΕΛΕΑ, αν θυμόσαστε, από εκεί ήταν ο Μοχλός, που έπρεπε φυσικά να το γνωρίζει αυτό, γιατί το περιμέναμε και το λέγαμε για το ΣΥΡΙΖΑ να συμβεί και να είναι προετοιμασμένος με ένα σχέδιο δίδα. Έτσι ώστε και μόνο η απειλή του σχεδίου να δρούσε αποτρεπτικά. Όμως δυστυχώς ο ΣΥΡΙΖΑ είχε πιστεί από πριν, ενώ ότι η τελευταία διετία μετά το 12, ότι θα υπάρχει βάχα καλή πρόθεση στους δίθεν εταίρους, ότι υπάρχει έδαφος και κοινός τόπος λύσης, χωρίς να αντιπαρατεθούν πολιτικά πλεονεκτήματα, χωρίς δηλαδή να υπάρχει μια εφεδρεία από τη χώρα μας εναλλακτικής λύσης. Αυτή την εναλλακτική λύση που έχει συζητηθεί, είναι λίγο ψέμα ότι δεν υπάρχουν πρόταση, δεν έχει όξο. Μπορώ να αναφέρω εδώ εξαιρετικούς συγγραφείς με διεθνή εμβέλεια που έχουν μελετήσει το ελληνικό οικονομικό πρόβλημα και από αυτή τη σκοπιά, που έχουν μελετήσει το ζήτημα δηλαδή του εθνικού νομίσματος. Αυτή τη πρόταση υιοθετεί η Λαϊκή Ενότητα και θεωρεί ότι είναι πλούν κάλλος για να μπορέσει να αλλάξει η ρότα ο τόπος. Πολύ ωραία. Να περάσουμε σε ένα μουσικό διάλειμμα και να επανέλθουμε να αλλάξουμε κάποια κατηγορία ερωτήσεων και σε κάποια θέματα που αφορούν κοινωνικά περισσότερο ζητήματα και την εθνική πολιτική της χώρας. Που συνεργάζεται το Δίκη με την Λαϊκή Ενότητα του Παναγιώτη Λαφαζάνη για την συμμετοχή στις εκλογές της 20 Σεπτέμβρη. Αναπτύξαμε στις προηγούμενες ενότητες διάφορα θέματα σχετικά με την οικονομική και κοινωνική πολιτική της χώρας, πώς διαγράφεται εν ώψη των εκλογών της 20 Σεπτέμβρη και τι πολιτικό σκηνικό μπορεί να υπάρχει αμέσως την επομένη μέρα των εκλογών. Τώρα να περάσουμε σε ένα άλλο θέμα που ρωτάνε και κάποιοι φίλοι. Λένε, όπως ο κύριος Φίβος ρωτάει, το Δίκη έχει κάποιες εθνικές πατριωτικές θέσεις.
πώς συνεργάζεται με την Λαϊκή Ενότητα του κυρίου Λαφαζάνη που θεωρούνται μαρξιστές και δεν πιστεύουν σε πολλά θέματα στον ελληνισμό. Είναι λάθος να θεωρεί κανείς ότι η αριστερά και ο μαρξισμός δεν αποκλείουν μια πατριωτική πολιτική, μια γνήσια πατριωτική πολιτική. Είχαμε το παράδειγμα του Ιαν Ελλάς. Αν πάρει κανείς το τι είναι και το Ιαν, το γνωστό εμπειρίο του ελληνισμού, ή αργότερα φαίνεται και του Δημοκρατικού Στρατού. Ή τη ΕΔΑ, τους αγώνες που έκαναν για το Κυπριακό. Υπάρχουν αποχρώσεις ρεύματα στην αριστερά που εκφράζουν με τον ελληνικό τρόπο θέσεις, αλλά συνήθως να πούμε ότι ο μαρξισμός αποκλείει το πατριωτισμό, είναι λάθος. Πιστεύουμε ότι η λαϊκή ενότητα με βάση και τις διακηρύξεις της θα είναι ένα μέτωπο αριστερών, προοδευτικών και δημοκρατικών πατριωτικών δυνάμεων. Η Ελλάδα αντιμετωπίζει και μια γεωπολιτική κρίση, πέρα από την οικονομική κρίση. Είχαμε μια πορεία πολλόχρονη, τουλάχιστον από τα Ήμια και μετά, αμφισβήτησης των σύνορων στην περιοχή, ουσιαστικά αμφισβήτησης της συνθήκης της Λοζάνης του 23, της συνθήκης των Παρισίων του 46 και 47, μια πολιτική υπονόμευση των συνόρων, όχι για την αλληλεγγύη του λαού, αλλά για το να δημιουργηθούν αναφλέξεις, συγκρούσεις και πολεμικές σειράξεις. Αν το δει κανείς ευρύτερα, και στη Βαλκανική έχουμε την αναζωπήρωση εθνικιστικών σοβινιστικών τάσεων που υποκρύπτουν προθέσεις αλλαγής των συνόρων και αν δούμε ευρύτερα την περιοχή της Δαδιάτρικης Μεσογείου θα δούμε ότι στρατιωτικού τύπου καταλύσεις με τον Α ή τον τρόπο έγιναν σε χώρες όπως η οποία πολιτοποιήθηκε, στη Συρία και έγιναν υπεριαλιστικές επεμβάσεις των Μητροπόλεων του δυτικού κόσμου πρωτίστως των ΗΠΑ της Αμερικής, με τη συμπαράσταση των ηγέτητων δυνάμεων της Ευρωπαϊκής Ένωσης, θυμόμαστε τη Γαλλία, τον ρόλο που έπαιξε στη Λιβύη ή και σε άλλες περιοχές. Η Ελλάδα αντιμετωπίζει και γεωπολιτική κρίση, με αυτό είναι η αλήθεια. Μας εισήγαγαν σε αυτή μετά τα Ήμια ο κύριος Σιμίτης, ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου μαζί με τον κύριο Πάγκαλο και τον κύριο Σιμίτη, και ακριβέστερα οι δύο τελευταίοι, Παπανδρέου Σιμίτης, που υπέγραψαν τη Συμφωνία της Μαδρίτης το 1997, όπου η Ελλάδα ξαφνικά μιλούσε για τουρκικά συμφέροντα και ενδιαφέροντα στο Αιγαίο αορίστως, οπότε με ένα θέμα διχοτόμησης με παλαιό σχέδιο των Ηνωμένων Πολιτειών αυτών. Η Συμφωνία του Ελσίνκη το 2000, η οποία έθετε από την Ελλάδα αναγνώριση ύπαρξης γκρίζων ζωνών, ότι αυτό συνεπάγεται, η οποία ήταν συμφωνία πλέον Συμβίτη Παπανδρέου, η πρώτη τα είπα λάθος, ήταν Συμβίτη Παγκαλού, η δεύτερη ήταν Συμβίτη Παπανδρέου, είχαν αλλάξει στη θέση του Υπουργού Εξωτερικών, τον κ. Παγκαλού, της Κομματικής Χώρας, ο Τσαλάρα και τον κ. Παπανδρέου, στο διάμεσο διάστημα. Είχαμε από τον Κωνσταντίνο Καραμαντίου αποφάσεις αργότερα όπως συνοποίησε των στρατηγιών του ΝΑΤΟ και η υπογραφή που έγινε για το Σμύρνης όπου ενοποιείται, το λέω γιατί υποτίθεται ότι κράτησε πατριωτική στάση κτλ. Και είναι ψευδές αυτό, ενοποιείται ο χώρος του Αιγαίου με στρατηγική μορφή, οπότε δίνονται δυνατότητα σε τουρκικά πολεμικά αεροσκάφη να παραβιάζουν τον εναέριο χώρο με μεγαλύτερη άνεση από ό,τι πριν. Έχουμε μια σωρία παραβιάσεων από τουρκικά καράβια και αεροπλάνα. Έχουμε μια επιθετική πολιτική που απέναντι σίγουρα. Έτσι. Υπάρχει τέτοιο ζήτημα. Νομίζουμε ότι ένα μέτωπο
αριστερών προοδευτικών και δημοκρατικών παρελθόντων δυνάμεων πρέπει να τάχθει κατά τις αλλαγές των σύνορων στη Βαλκανική και στην ευρύτερη περιοχή, πρέπει να ταχθεί υπέρ να ισχύσει το διεθνές δίκαιο και οι κανόνες που απορρέουν από αυτό σε όλα τα μίσονα θέματα που μπορεί να ανακύψουν ανάμεσα σε δύο χώρες. Και τέτοια θέματα έχει γύρει η Τουρκία και όσον αφορά τα χωρικά ύδατα και όσον αφορά την αποκλειστική οικονομική ζώνη και όσον αφορά το ΕΦΑΕΡΑ. Τέλος, πιστεύουμε ότι θα πρέπει από την Κύπρο να φύγουν οι ξένες βάσεις και οι στρατοί κατοχής. Η λύση σε κάθε περίπτωση πρέπει να προϋποθέτει μια ενιαία κυριαρχία και μια διεθνή προσωπικότητα στο εξωτερικό και να γίνει στη βάση των ψηφισμάτων του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Θα πρέπει δηλαδή να υπάρξει μια τέτοια λύση και όχι λύση τύπου σχεδίου διχοτόμησης του νησιού ή επικυριαρχίας του κατεχόμενου βορρά στον νότο. Όμως επίσης δεν πρέπει να συμμετάσχει σε πολεμικές επιδιώξεις στην περιοχή όπως στη Συρία και αλλού. Δεν πρέπει να, σταματήσει να είναι αεροπλανοφόρο των ΗΠΑ και της Αγγλίας με τις βάσεις που έχει ειδικά η Αγγλία και το διαμετακομιστικό ρόλο που παίζει για τα χτυπήματα, τα θανάσιμα που γίνονται των ΗΠΑ ή συνέβησαν στο Ιράκ και την ευρύτερη περιοχή, τους πολέμους δηλαδή που έχουν ανοίξει. Θεωρούμε ότι ο πατριωτισμός με τον αγώνα του ταξικού μπορούν να συμβεθούν σε μια αντιπεριαλιστική κατεύθυνση. Σε μια αντιπεριαλιστική κατεύθυνση. Αυτό δεν έρχεται καθόλου σε αντίθεση με τον αγώνα για τον διεθνισμό και την αλληλεγγύη των λαών. Δηλαδή, θεωρούμε ότι κάποιος για να είναι πατριώτης πρέπει να είναι και διεθνιστής και για να είναι διεθνιστής πρέπει να είναι και πατριώτης. Τελευταία έχουμε το θέμα της επανόδου του Κυπριακού. Η λύση που θα δοθεί στην Κύπρο θα έχει μεγάλη αντανάκλαση και θα δημιουργήσει προϋποθέσεις για εξελίξεις σε όλο το τόξο Κύπρος Αιγαίο-Θράκη, γιατί είναι ένας χώρος με ενιαία γεωπολιτική σημασία και ό,τι κάνει στο ένα μέρος του συνεχίζεται στο διπλανό, έχει μια συνέχεια. Και πιστεύουμε ότι είναι πιθανό να έχουμε όξυνση των εθνικών θεμάτων. Αυτό καταλαβαίνει κανείς αν δεν είναι την προσωπική εξωτερική πολιτική. Και θα πρέπει και σε αυτό το μέτωπο ο ελληνικός λαός να έχει μια παρορίθμιση, μια ετοιμότητα, έτσι ώστε να μην συνδυαστεί η οικονομική κρίση που περνάμε και με μια γεωπολιτική κρίση και να υπάρξουν και οι αντίστοιχες πολιτικές επεξεργασίες και προτάσεις, ώστε να υπάρξει μια απαλλαγική δημοκρατική άμυνα και σε αυτό το τομέα. Δεν μπορούμε να διαχωρίζουμε τα οικονομικά από τα λεγόμενα εθνικά ζητήματα από την εξωτερική πολιτική. Θα πρέπει η Ελλάδα να έχει ενιαία αντίληψη στο ζήτημα της παραγωγικής ανασυγκρότησης υπέρ του λαού και στο ζήτημα της ύπαρξης μιας ανεξάρτητης Ελλάδας, εθνικά κυρίαρχης Ελλάδας, η οποία θα δει όχι με τα γυαλιά του στραβισμού της διεθνής σχέσης, θα δει ότι είναι μια χώρα που έχει τις γεωπολιτικές δυνατότητες και την ανάγκη να εξετάσει δυνατότητες συνεργασίας και στο ενεργειακό, στους αγωγούς, αλλά και συνολικότερα και με τους BRICS και με την Ρωσία και άλλες χώρες της περιοχής και να σπάσει αυτό το ανήκομε με στη Δύση, το οποίο είχε φτιαχτεί την εποχή του ψυχρού πολέμου για άλλους λόγους, εξυπηρετούσε δηλαδή τη συνεισφορά της Ελλάδας στον ψυχρό πόλεμο που εμένεται τότε η ενιαία με την περίοδο του ψυχρού πολέμου. Σήμερα το ανήκομε στη Δύση είναι και αναγραφικό γιατί μπαίνουμε ήδη εγχωρίζαμε από τον πολιτικό κόσμο. Επομένως εμείς
πρέπει να ακολουθήσουν μια εξωτερική πολιτική που θα βοηθήσει ώστε να υπάρξουν και οικονομικά και διεθνή πλεονεκτήματα μέσα από αυτή την πολιτική, την οποία πάλι δεν μπορούν να κάνουν τα κόμματα του παλιού και του νέου κομματισμού. Βλέπουμε δηλαδή ότι ακολουθούν και σε αυτά την δουλικότητα προς τις ξένες κυρίαρχους στον τόπο μας, ακολουθούν την υποταγή, ακολουθούν τα ίδια αχνάρια και κινδυνεύουν και από αυτή τη σκοπιά να εισαγάγουν την Ελλάδα σε μια νέα κρίση. Και μια που λες για νέα κρίση, εκτός την οικονομική κρίση που βιώνει αυτή τη στιγμή η ελληνική κοινωνία, η εξαθλίωση που έχει επέλθει, όπως είπες πολύ χαρακτηριστικά στην αρχή, οι χιλιάδες αυτοκτονίες, το κλείσιμο των μικρομεσαίων επιχειρήσεων, γενικώς μια κρίση έντονα που βιώνει πλέον η ελληνική κοινωνία η οικονομική, αυτή τη στιγμή έχουμε και ένα τεράστιο, σοβαρό κοινωνικό πρόβλημα που αντιμετωπίζει η Ελλάδα και μιλάμε για την αθρώα κατά χιλιάδες πλέον σε καθημερινή βάση εισρωή προσφύγων, μεταναστών, λαθρομεταναστών, όπως θέλει ο καθένας μπορεί να τους χαρακτηρίσει, στα παραμεθόρια ελληνικά νησιά από τα παράλια της Μικράς Ασίας. Σίγουρα υπάρχουν χιλιάδες πρόσφυγες από τον πόλεμο στη Συρία, αλλά μέσα σε όλη αυτή την κατάσταση εισέρχονται παρανόμως στη χώρα μας και πάρα πολλοί μετανάστες, λαθρομετανάστες από το Αφγανιστάν, από το Πακιστάν και από άλλες χώρες της Ασίας. Τα ελληνικά νησιά, τα παραμεθόρια, η Λέσβος, η Σάμος, η Κό έχουν πνιγεί πραγματικά από όλες αυτές τις χιλιάδες ροές των μεταναστών. Μάλιστα σήμερα είχαμε έντονα προβλήματα στη Μυτιλίνη, όπου υπήρχε μια έντονη αντιπαράθεση ανάμεσα σε τοπικές αστυνομικές δυνάμεις και σε ομάδες μεταναστών, έτσι με πετροπόλεμο. Μάλιστα υπήρχε σε κάποια στιγμή μια απόφαση να επεμβεί και ο στρατός να μπορέσει λίγο να καταπαύσει το κύμα που είχε δημιουργηθεί από τους μετανάστες. Όλη αυτή την κατάσταση, η ελληνική πολιτική ηγεσία, επί ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και όλα τα υπόλοιπα κόμματα, δείχνουν να αδιαφορούν. Υπάρχει προοπτική αντιμετώπιση αυτής της κατάστασης, όταν και η ίδια η Ευρώπη και η Ευρωπαϊκή Ένωση, που είναι πρόβλημα της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αν θεωρεί την Ελλάδα ότι είναι σύνορό της, δεν δείχνει ενδιαφέρον για να αντιμετωπίσει αυτό το σοβαρό κοινωνικό πρόβλημα που θα πλήξει πλέον όλες τις χώρες της Ευρώπης σιγά σιγά. Καταρχάς, πρέπει να πω είμαστε αντίθετοι με την εμπλοκή του στρατού, γιατί αυτό οδηγεί σε άλλες καταστάσεις, αρχίζει μετά και το χρησιμοποιεί ή εφίζει. Τώρα είναι όντως όπως το είπες, είναι ένα μείζον θέμα. Είναι ένα θέμα που θα μεγαλώνει σε ένταση, ένα πρόβλημα που θα εντείνεται. Έχουμε ανοιχτά μέτωπα πολέμου, μένουν πολέμοι εκεί και ακόμα που δεν φαίνεται σε όλη τη Μέση Ανατολή, ειδικά στη Συρία, έχουμε την δράση του ISIS στη Συρία και σε περιοχές του Ιράκ. Αυτό θα δημιουργεί βία και τεχνητά μαζί μεγάλα κύματα προσφύγων. Εκατομμύρια κόσμο θα οδηγείται στην προσφυγιά. Είναι διαφορετικό από την μετανάστευση. Επικάθεται το πρόβλημα του μεταναστευτικού προβλήματος. Και είναι και πολύ μεγαλύτερες οι διαστάσεις του. Αυτοί οι άνθρωποι δεν θέλουν να μείνουν στην Ελλάδα, περνάνε από την Ελλάδα για να μείνουν, αλλά δημιουργούνται δύο ζητήματα. Το πρώτο είναι πόσο θα ανθέξουν οι ελληνικές οικοδόμες. Αυτό είναι ένα πρόβλημα που δεν μπορεί κανείς να το υπερπηδήσει. Πέρα του γεγονότος της κρίσης και της επίθεσης που δέχτηκε η χώρα, του οικονομικού πολέμου που δέχτηκε η Ελλάδα, που έχουν διαλύσει τις υποδομές τους, ακόμα και μη τις υποδομές μιας προηγούμενης κατάστασης, αυτές που είχε την προηγούμενη δεκαετία, δηλαδή και τις δυνατότητες που είχε την προηγούμενη δεκαετία, πάλι δεν θα μπορούσε να σηκώσει αυτό το κύμα, ακόμα και αν ήταν περαστικό, αν δηλαδή όλοι αυτοί περνούσαν και έφευγαν από τη χώρα. Δεύτερον, υπάρχει ένα ζήτημα το αν θα συνεχίσει αυτό το προσφυγικό κύμα να διέρχεται από τη χώρα ή
κάποια στιγμή, επειδή θα φρακάρει η μετακίνηση, θα αναγκάζεται να γυμνάζει. Εδώ μπαίνει θέμα πραγματικά επιβίωσης των νησιών. Και με αυτή την έννοια είναι ένα ζήτημα και οικονομικό και ακόμα περισσότερο εθνικό, ζήτημα εξωτερικής πολιτικής, που πρέπει και οι κοινωνίες να το αντιμετωπίσουν. Και πρέπει να το αντιμετωπίσουν μεταφέροντας την ευθύνη και το βάρος στους πραγματικούς υπεύθυνους, δηλαδή σε αυτούς που άνοιξαν τα αποτελέσματα, αλλά δεν υπάρχει και σε αυτούς είναι και οι ηγετικές δυνάμεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης που συμμετείχαν σε αυτήν την ιστορία και ο καθένας θυμάται πώς και με ποιο τρόπο. Πρέπει δηλαδή η κυρία Μέρκελ και ο κύριος Σόιμπλε να πληρώσουν το κόστος ώστε να μην βουλιάξουν, να το πω έτσι, ελληνικά νησιά. Θέλει να υπάρχει όμως μια ανεξάρτητη ελληνική εξωτερική πολιτική και όχι η εξωτερική πολιτική του ανήκομενη στη Δύση με τον κύριο Αβραμόπουλο, ο οποίος έρχεται στην Αθήνα για να κάνει δημόσιες ή να επενδύσει και στην πολιτική σταδιοδρομία και στην τύχη του κομματός. Έρχεται προεκλογικά να προτιμηθεί το θέμα χωρίς στην ουσία να μας πει τίποτα. Πρέπει να πληρώσουν εξ ολοκλήρου το κόστος και οι ελληνικές κυβερνήσεις έχουν τα διπλωματικά και πολιτικά κίνα μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Μπορούν δηλαδή να ζητήσουν και να πάρουν μέτρα ώστε να εξαναγκάσουν τις δυνάμεις του Ευρωπαϊκού Μπορά που έχουν προκαλέσει το πρόβλημα και έχουν και την οικονομική δυνατότητα να το λύσουν, να σταθούν στο ύψος των ευθυνών τους. Άλλη επιλογή δεν υπάρχει. Άλλη επιλογή δεν υπάρχει. Διότι και οι πρόσφυγες και οι κάτοικοι των περιοχών θα βρεθούν σε μεγάλα αδιέξοδα εάν συνεχίζεται η σημερινή κατάσταση. Και αν, όπως φαίνεται, ενταθεί κιόλας. Σίγουρα, αφού δεν υπάρχει κάποιο οργανωμένο σχέδιο από την Ευρωπαϊκή Ένωση αντιμετώπισης αυτού του προβλήματος, και εδώ πέρα ρωτάνε και πολλοί φίλοι, γιατί πραγματικά τόσα χρόνια η ελληνική πολιτική ηγεσία και πολύ περισσότερο τους τελευταίους μήνες που είχε ενταθεί αυτό το θέμα δεν πίεζε την Ευρωπαϊκή Ένωση, που ενώ η Ευρωπαϊκή Ένωση πίεζε τη χώρα για μέτρα, πίεζε την Ελλάδα να μειώσουν τους μισθούς, να μειώσουν τις συντάξεις, γιατί καμία ελληνική κυβέρνηση, κανένα ελληνικό πολιτικό κόμμα δεν το έβαζε αυτό σε πρώτη προτεραιότητα, ότι η Ελλάδα αντιμετωπίζει αυτό το σοβαρό πρόβλημα και φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Οι ελληνικές κυβερνήσεις να το έχουν κάνει αυτό και να το κάνουν και στην κατεύθυνση της Τουρκίας. Γιατί σήμερα, ανάμεσα μέσα στο μεγάλο πρόβλημα, επισέρχεται και ο ρόλος της Τουρκίας, η οποία εκτρέφει και αφήνει και δουλεύουν ανοιχτά δουλεύοντα. Χωρίς τους δουλεύοντας και το μεγάλο κόλπο που παίζεται εκεί, το οικονομικό, που βγάζουν από εκεί τεράστια ποσά, παίρνουν από κάθε άνθρωπο, λένε 2-3 με 5.000, πιστεύουν περισσότερα. Πιστεύουν περισσότερα και συζητώντας και πρόσφυγες με τους ίδιους, πιστεύουν περισσότερα. Και αν βάλεις τα συνολικά χρήματα τα οποία αφήνει πέρα ο πρόσφυγε και το χρησιμοποιούν σαν μια οικονομική βιομηχανία. Δηλαδή βλέπουμε εικόνες να πουλάνε και σωσίδια ή βάρκες τουρκικής κατασκευής μιας χρήσης, τις οποίες στέλνουν στο Βυθό. Και όλα αυτά γίνονται ενώ μπορεί η κυρία Μέρκελ για στοιχειώδεις λόγους ανθρωπισμού, για αυτούς τους ανθρώπους, αλλά και για στοιχειώδεις λόγους δικαίου, να επιβάλλει, να πιέσει με πολιτικά μέσα για οι Ηνωμένες Πολιτείες. Δηλαδή, για κάνουμε το έγκλημα με τις συμπεριαλιστικές επιθέσεις της Συρίας και της Μέσα Ανατολής και της Κεντρικής Ασίας σε όλη αυτή τη ζώνη. Έχουν ανοίξει μια ζώνη από Ουκρανία, ένα τρίγωνο μέχρι η Λιβύη, Ιράκ και φοβάμαι θα επεκταθεί και η Αρμενία κτλ. Είμαστε στα όρια αυτού του τρίγωνου. Να πιέσουμε λοιπόν οι ελληνικές κυβερνήσεις και για το ζήτημα της τουρκικής στάσης, όχι του τουρκικού λαού, του καθεστώτος που υπάρχει.
μη στρατιωτικού, θα το έλεγα, που αξιοποιεί αυτή την κατάσταση και ρίχνει λάδι στη φωτιά. Αλλά και να πάρουν το οικονομικό κόστος όλες αυτές τις ιστορίες. Σίγουρα αυτό οπωσδήποτε πρέπει οι ελληνικές κυβερνήσεις που θα προκύψουν από εδώ και στο εξής, που θα είναι πλέον κυβερνήσεις πολύ σύντομου χρονικού διαστήματος όπως δείχνουν τα δεδομένα, να πιέσουν την Ευρωπαϊκή Ένωση προς αυτή την κατεύθυνση. Και ολοκληρώνοντας, Παναγιώτη, θα ήθελα να συνοψίσω κάποιες ερωτήσεις φίλων σχετικά με το θέμα της διαπλοκής και της διαφθοράς. Ο ΣΥΡΙΖΑ, λένε κάποιοι φίλοι ακροατές, το τελευταίο διάστημα πήγε να κάνει κάποιες ενέργειες για να κατοπολεμήσει λίγο την διαπλοκή. Η Λαϊκή Ενότητα πάνω σε αυτό το θέμα το έχει σαν προτεραιότητα στο πρόγραμμά της ή θα το βάλει τουλάχιστον σαν προτεραιότητα στο πρόγραμμά της? Δεν υπάρχει ανάσχεση και περιορισμός έστω, όχι πάταξη, της διαπλοκής όταν υποτάσσεσαι πολιτικά στην γερμανική καγκελαρία, η οποία αποτελεί το Πριτανείο της διαφθοράς. Εγώ θα πω το εξής, ας ανατρέξουμε στην τελευταία, ας το πούμε, περίοδο από Σιμίτη και μετά, όπου είχαμε μια έκρηξη των σκανδάλων, όχι ότι δεν υπήρχαν και πριν, αλλά είχαμε μια τέτοια έκρηξη που πια ένα κλίμα αντισοδείας επεκτηνόταν σε όλη την πολιτική και την δημόσια ζωή και την επηρέαζε. Είχαμε το σκάνδαλο των σκανδάλων, τη μητέρα των σκανδάλων, το σκάνδαλο Ζήνη, όπου γίνονταν συναλλαγές πλέον, όχι με κυβερνητικά συνελέχη φυσικά πρόσωπα, αλλά γινόταν συναλλαγή με την κακήγια του όρου, θεσμικά, δηλαδή πληρωνόντουσαν οι ταμείες των κομμάτων. Υπήρχε δηλαδή θεσμικός εγκληματισμός, επιτρέψτε μου την έκφραση, πληρωνόταν κρατώντας τους θεσμοθετημένους κανόνες. Έπαιρναν τα χρήματα, θυμόμαστε τον κύριο Λιάπη και τον αντίστοιχο το λεγόμενο στρατηγό του Πασόκ, τον κύριο Τσουκάτο. Υπήρχε στον χώρο της δημοσιογραφίας και έρχονταν όλο το πνεύμα της επικοινωνίας, της δημόσιας ζωής κτλ. Και αυτό ήταν σκάνδαλο Ζήμανς, σκάνδαλο κατασκευασμένο με τις συνένες του ελληνικού πολιτικού κατεστημένου και του ελληνικού πολιτικού κόσμου και κυρίαρχου, σκάνδαλο κατασκευασμένο στην καγκελάρια. Υπήρχε το Σιφοράι. Υπήρχε το Σιφοράκι, οι Ολυμπιακοί Αγώνες, που γίνονταν πάντα σε συμφωνία του ελληνικού πολιτικού συστήματος με γερμανική καγκελαρία και μπήκαν στη μέση οι Ηνωμένες Πολιτείες για δικές τους διαμάχες εσωτερικές μέσα στις μετροπόλεις της Δύσης και έφεραν και είδαμε το ζήτημα. Επομένως, πόσο ΣΥΡΙΖΑ θα υποταχθεί στο Πριτανείο της διαπλοκής και απ' την άλλη θα χτυπήσει την διαπλοκή, δηλαδή στα τόσα ναι που λέει η συνήρτηνη και κατά κράτος υποχωρεί θα πει ένα όχι στη διαπλοκή. Αυτά είναι παράλληλα ζητήματα που ακολουθούν. Να πω κάτι άλλο. Εκποιείται και κορείται, όπως είπα πριν, ο ΑΔΜΙΕ ή ο υπόλοιπος ΟΠΕ. Αυτό δεν είναι διαπλοκή. Δηλαδή εκεί θα το δώσεις δωρεάν, θα κάνεις το σκάνδαλο του αιώνα, αλλά θα χτυπήσεις το άλλο σκάνδαλο του παραδείγματος. Δεν γίνεται. Πρέπει να έχεις ενιαία πολιτική. Αυτός όπως και τα περιφερειακά αεροδρόμια. Τα περιφερειακά αεροδρόμια, τα ρημάνια κτλ. Μέσα σε, με ό,τι κάνουν σε ένα χρόνο θα πληρώσουν και λένε δίθεν ότι είναι αχούρια και θα παραμύθια. Δηλαδή για όποιον δεν έχει υπόψη του, ας πούμε, να θολώσουν τα νερά και να μπερδέψουν. Δηλαδή θα δώσεις χάρισμα τα αεροδρόμια και τα λιμάνια και τις πόρτες της χώρας. Θα τα χαρίσει, αλλά θα χτυπήσει τη διαπλοκή με ποια φιλοσοφία και με ποια κατάσταση και με ποιο κόρα. Γιατί οι ίδιοι βρίσκονται από την ποινία, δεν είναι μόνο οι ξένοι επικυρίαρχοι που επωφελούνται. Υπάρχει και η ελληνική άρχουσα τάξη, η οποία έχει συνεταιριστεί μαζί του, η οποία του προετοίμασε να έρθουν, του προσκάλεσε και συνεταιρίστηκε μαζί του. Και από θα χτυπά το ένα χέρι, δηλαδή την εσωτερική, δηλαδή θα αφήνει την εξωτερική διαπλοκή, δεν γίνεται. Απλά χρησιμοποιείται σαν επικοινωνιακό τρίκ για να καλύψει το κενό, ένα τεράστιο κενό, από τη μεταστροφή του ΣΥΡΙΖΑ από αντιλημονιακό σε λημονιακό κόμμα. Για να καλυφθεί αυτό και να δοθεί μια επίφαση προοδευτικής πολιτικής, ανακαλύφθηκε αυτό, ναι, αλλά θα χτυπήσουμε τα σκάνδαλα. Ή το άλλο, ότι θα δούμε τι δυνατότητες υπάρχουν. Εγώ είμαι στο Εθνικό Σύστημα Υγείας,
είχε 34% μείωση του λειτουργικών των ταμπανών και τώρα παρακάνει άλλο 34%. Μα φτάσαμε στο κόκκαλο. Φτάσαμε στο κόκκαλο. Τι περιθώρια αυτά, όλα είναι επικοινωνιακά και είναι πράγματα που μπορεί να σταθούν μερικές μέρες ή εβδομάδες. Γι' αυτό και γίνονται για να έρθω στο κεντρικό ερώτημα, στο ερώτημα που ξεκίνησε την εκπομπή, γιατί έχουμε ξαφνικά εκλογές Αύγουστο. Ακριβώς, ναι, και ένα μήνυμα έτσι εν ώψη των εκλογών για να κλείσουμε κιόλας. Ναι, εμείς θα καλέσουμε τον κόσμο να αντισταθεί, να μην αποφαλθεί από την εξέλιξη των πραγμάτων. Έχει με τη μεταστροφή του ΣΥΡΙΖΑ χαθεί μια μάχη, μια σημαντική μάχη, αλλά δεν έχει χαθεί ο πόλεμος και δεν έχει τελειώσει ο πόλεμος. Και πιστεύω ότι με την εμπειρία που αποκόμισε και αυτούς τους 9 μήνες όπου αν μη τι άλλο μέσα σε αυτή την κατάσταση αποκαλύφθηκε σε όλη την έκταση και το εντός εισαγωγικών μεγαλείο της η πολιτική της Οικονομικής και Πνευματικής Ένωσης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Ελλάδα και αποκαλύφθηκε και ο ρόλος των κομμάτων των μνημονιακών ή των νεόκοπα μνημονιακών με αυτή την εμπειρία να σταθεί ψηλά το κεφάλι και να ψηφίσει για την επιβίωσή του, για τα παιδιά του, για τη δημοκρατία και για τη συνέχεια και την ομαλή εξέλιξη του πραγμάτων στη χώρα μας. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε τον Παναγιώτη Μαντά για την σημερινή του παρουσία στην εκπομπή Ελλάδα και Κόσμος. Και εγώ ευχαριστώ κύριε Λαδόνη. Να είστε καλά. Φίλες και φίλοι, στο σημείο αυτό ολοκληρώθηκε η σημερινή εκπομπή μας «Ελλάδα και κόσμος». Εσείς παραμείνετε συντονισμένοι στις διαδικτυακές και άλλες συχνότητες του Black English Radio, του History of Hellenes και τους περιφερειακούς και ομογενειακούς σταθμούς που αναμεταδίδουν το πρόγραμμά μας. Ακολουθεί σε λίγα λεπτά η εκπομπή «Στα μονοπάτια της νύχτας» με τον Τζίμι Καναβό.